Κυριακή γύρω στις 6 με 7. Όταν τα στήφη γύριζαν από την εκδρομή, έβγαινε στον δρόμο κρατώντας μια σανίδα και έδειχνε προς τα δεξιά. Ανέβγαινε από αριστερά και προς τα αριστερά. Ανέβγαινε από δεξιά. Ζέστη, ο καύσωνας, η άσφαλτος, το καυσαέριο, το λάθος του χαζού. Ευτυχώς δεν έγινε ατύχημα το καλοκαίρι. Σαν χτύπαγε το προλόγι στις 7, τράβαγε στον καθρέφτη μπρος και μες στο μούχρωμα χάιδευε με το βλέμμα του το είδωλό του. Με το δεξί το χέρι του να δείχνει προς τα αριστερά και το αριστερό προς τα δεξιά. Μια παραζάλη στο κεφάλι του, ένας θόρυβος περίεργος, μια ταραχή, αλάρμ! Και ευτυχώς δεν έγινε ποτέ ατύχημα, τυραννισμένος άνθρωπος, μα αθώος. Προημερών, ένας οδηγός βγήκε από την καινούρια Φόρντου και τον έβρισε. «Βρε καντιποτένιε, δεν λες τη μάνα σου να σε μαζέψει πριν να σου βάλει η αστυνομία τον Ζουρλομανδία?» «Μπρε, ξέρει ο οδηγός μας και την ελληνική διάλεκτον». Και από προχθές η σανίδα του γράφει «Καντιποτένι και καντιποτένες» και λοιπά. Και από κάτω υπογραφή «Σκαρλάτου Δέλτα του Βυζαντίου». Και από πιο κάτω υπογραφή Δευτέρα «Του τροχονόμου τάδε πρωτομαθού σπουδαστού της αρχαίας ελληνικής». Αυτά. Και αυτό για σας.